Γεια σας παιδιά, Jack Gamer εδώ μαζί σας και όχι σήμερα. Είμαι καινούριος YouTuber. Θα παίζω διάφορα παιχνιδάκια ακόμα και να κοστίζουν. Θα μου λέτε τι να παίζω στα comments. Βέβαια δεν πιστεύω από το πρώτο βίντεο να μου πείτε γιατί... Εντάξει, πρώτο βίντεο δεν θα το δουν και πολύ. Λοιπόν παιδιά, που λέμε τώρα, όσοι δεν έχετε κατεβάσει το Minecraft, γιατί αυτό είναι πειρατικά. Είναι από μια εφαρμογή. Δεν ξέρω αν την ξέρετε. Λέγεται, πώς λέγεται, Aptoid. Τέλος πάντων, όσοι δεν ξέρουν πώς να κατεβάσετε το Minecraft free, η καινούργια... Μαλάκα, το fuck. Πόρε μαλάκα μου γαμήθηκε. Και συνεχίζουμε. Θα πείτε μου να κάνω βίντεο για όποιους δεν ξέρουν και θέλουν να το κατεβάσουν. Και θα το έχετε. Την πιο καινούργια version. Πάμε να παίξουμε να κάνουμε ένα Create New World. Τι άρμα. YouTube. Το όνομά μου είναι AlexJackGamer31. Πάμε να κάνουμε Create το World. Okay. Okay. Oh, άσπρο άλογο. This is good. This is good. A horse. Εντάξει, το κατάλαβα. Και τα πήρα. Δεν ξέρω τώρα πού να προχωρήσω. Έχουμε και αγελάδα, ένας ωραίος flat κόσμος εδώ. Βιντεάκι. Ευχαριστώ. Ωραία. Please να είναι άλλα δύο πρόβατα και είμαι κάτω ευχαριστώ. Τι είναι εδώ ρε μαλάκης. Λέτε να τον έχετε κανένα τρίπερ γιατί δεν έχει φτώσει γραφείο, οπότε δεν είναι φυσιολογικό αυτό. Καταλαβαίνετε. Έλα γαμίσου μικρό. Oh, fuck. Sorry, το βαριές καλά. Και κίνδυνο. Βάλω ένα σημαδάκι. Κάμε ένα πρόβατο. Μεγάλωσε. Μπαίνουμε. Χάμπω το πόσο. Δεν έχει μανούλα. Γι' αυτό. Καλά φάει εσύ στα αρχίδια μου. Ωραία. Αναζήτηση του τρίτου προβάτου. Τώρα θα αρχίσω να πεινάω γιατί τρέχω. Από εδώ κοντά είναι κάτι. Κάνει παφ. Μου πεις μεγάλωσε μαλάκα. Μεγάλωσε. Κολοφαρδία. Φουλ. Έχασε τη μάμα του και έγινε μεγάλο. Γιατί κουρεύει. Και φακιά γαμήθηκε από τον Alex Jack για να φαντάζει να έγραφε αυτό στο πρόβατο. Κόβουμε ξύλο και φτιάχνουμε το σπιτάκι μας. Έχουμε κρεβάτι. Είμαστε κομπλέ.
τόσο βαριέμαι να φτιάξω ένα... Θα πάρω τώρα καμιά 20 αριά, προχώρησε το βίντεο, γιατί θα βαρεθείτε. Όσοι ενδιαφέρονται βέβαια, ας μην προχωρήσουν, είναι μάγκες. Αν ενδιαφέρεστε. Θα σας μιλήσω τώρα λίγο για το πώς αποφάσισα να ξεκινήσω το YouTube. Θέλω κάπως τώρα θα είστε κάπως... Καλά, εντάξει, εγώ φεύγω. Το προχωράω. Τέλος πάντων, άρχισα το YouTube επειδή ήθελα, έβλεπα τους άλλους του YouTuber που έπαιζαν Minecraft και τους ζήλευα. Και εγώ θέλω να γίνω YouTuber, να πούμε στο Minecraft. Και μου δόθηκε ευκαιρία. Και τώρα κάνω record. Yeah, I'm so happy. Happy birthday. Σημαίνει το video της μάνας μου. Τέλος πάντων, και γι' αυτό θέλω να κάνω βίντεο. Την τελίτσα, αν ενδιαφέρεστε, θα σας δείξω πώς να τη βάλετε. Θα τη βγάλω. Τέλος πάντων. Γιατί δεν γίνεται πράγμα. Ακούσατε τη Λίζα που κάνει. Είναι το σκυλάκι μας. Ο αδερφός μου. Ξέρω εγώ, η αδερφή μου. Γιάννη, είσαι καλά. Είσαι καλά. Τι ηλίθιος. Μαλάκης έπεσε από τη σκάλα ο αδερφός μου τώρα. Κάνω record για να μην έντυχος. Γιάννη, μπορείς να φύγεις γιατί κάνω record. Γάμισου ρε. Μαλάκα, νευρίασε. Σε πονάει. Δεν μπορώ να φύγω ρε. Ναι, πονάει. Λοιπόν, 64 και 16. Λίζα! Σας είπα εγώ για τη Λίζα, παιδιά. Σας το είπα εγώ. Πόσο πολύ πονάει. Ναι. Πώς θα καταφέρεις να πέσεις από τη σκάλα, Πάω Γιάννη. μαλάκα τρέχω. Και πώς το έτσι, θες ένα σκαλοπάκι και έπεσε έτσι, στα σκαλιά. Μπράβο. Και αυτό που κάνω να είναι ότι το μόνο πράγμα που ξέρω είναι εδώ. Εδώ μαλάκα, με βρήκε νεύρο. Ντα, κατευθείας εδώ. Α, γι' αυτό φωνάζεις. Λίζα! Γάμο το. Guys, τώρα σε 4 λεπτά τελειώνω το βίντεο γιατί χτίζω το σπίτι και τελειώνω. Και αυτό ήταν το... Αυτό θα είναι το mini σπιτάκι. Γαμώτο! Λίζα, φύγε από το κρεβάτι. Καλά, έτσι κι ας το... Είμαι στο δωμάτιο του αδερφού μου, οπότε στα αρχίδια μου. Τώρα θα μου πείτε ναι μαλάκα. Αν εσύ το πάθαινες θα έκανες. Θα χοροπηδούσες το πάει. Κάτσε. Γιατί το έκανα 3 blocks. Μαλάκα σίγουρα. Μαλάκες. Πείτε μου ένα πράγμα. Γιατί το έκανα 4 blocks ύψος. 3 blocks τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη δουλίτσα μας. Και μόλις πίσω το σπίτι βάλω κρεβάτι και μαλακίες. Γιατί ρε μαλακίες. Έχω συνεχίσει επειδή. Τέλος πάντων γαμνιέμαι guys, με γαμνιέμαι. Εντάξει, για να σε γάμισα πολύ άγρια το πρωί, εντάξει. Όμως...
Λοιπόν, παιδιά, τώρα για να γίνω λίγο ρεζίλη που λέει ο λόγος. Πατήστε Θεοδωρής Θεοδωρόπουλος όλα μικρά στα γκρίκλις. Θα δείτε ένα βίντεο Minecraft. Εγώ ήμουν εγώ μάλαξ. Εγώ ήμουν πάλι. Αλλά το έκανα πιο σκατά βίντεο. Θα δείτε και ποια version μάλαξ θα πάτε shock. Πολύ παλιά version. Αχα. Interesting. Λοιπόν, θέλουμε κρεβάτι και πόρτα, τίποτα άλλο. Οπότε για να υπολογίσουμε 9. Οπότε θέλουμε πάρουμε ένα δέντρο. Table. Μαλακία για το στιγμή πόρτες δεν θα φτιάχνεις. Μόνο το μία να φτιάχνει. Έτσι είναι βρώμουσο. Έτσι είναι. Μπράβο. Μιλούσα στην κόρη μου. Στη βρωμή. Don't move it up there. Ποιος γαμάει το ταβάνι. Και γουστάρει εγώ να δεις. Μάλακες, fast. Πολύ fast. Fast. Πάμε λίγο fast. Μόνο πόρτα χρειάζομαι. Μόνο πόρτα να κλείσω και δεν θα μπορεί κανείς να μπει. Yes! Τέλος τη δουλειά μου σήμερα. Άντε ένα κρεβάτι. Θα συνεχίσω το ταβάνι στο επόμενο επεισόδιο και γεια σας.